τα εργασιακά, από τη στιγμή που η επιδότηση εργασίας έγινε ανεξάρτητα αρχή, έχει πάψει πλέον να ισχύουν νόμοι και να ισχύουν και εργασιακά δικαιώματα. Συνεχίζεται με αμείωτους ρυθμούς η αύξηση του ποσοστού της ανεργίας στη χώρα μας. Σύμφωνα με τον πρόεδρο του Εργατικού Κέντρου Αργολίδας, Φώτη Κολεβέντη, στην Αργολίδα οι θέσεις εργασίας με αξιοπρεπή μισθό είναι ελάχιστες. Με λίγα λόγια, από Καλιφόρνια της Ελλάδα που ήμασταν, γίναμε του Πακιστάν. Η Αργολίδα και γενικότερα η χώρα βιώνει μάλλον μία τραγικότητα. Δεν υπάρχουν θέσεις εργασίας, υπάρχουν μόνο θέσεις εργασίας χωρίς ένσημα και χωρίς μεροκάμα του αξιοπρεπές. Και βέβαια ζούμε σε έναν νομό όπου οι επιχειρήσεις έχουν κλείσει. Μην ξεχνάτε ότι πριν από 20-30 χρόνια υπήρχαν επιχειρήσεις, βιοτεχνίες, και έβρισκαν ο κόσμος μια δουλειά. Σήμερα, αν εξαιρέσεις 2-3 επιχειρήσεις, δεν υπάρχουν άλλη επιχείρηση, μεγάλες δηλαδή, πάνω από 50 άτομα. Δεν υπάρχουν. Δύο επιχειρήσεις υπάρχουν. Τα συσκευαστήρια, κύριε Κουτέλη, δεν δουλεύουν όλο τον χρόνο. Δουλεύουν 6 μήνες, δουλεύουν 8 μήνες, δουλεύουν 4 μήνες, ανάλογα και με τον καιρό, ανάλογα και με την δυνατότητα να πουλήσουν πράγματα, γιατί έχουν φτάσει σε ένα σημείο η Αργολίδα να μην μπορεί να πουλήσει Πορτογάλια, γιατί κάνουμε εισαγωγή από την Αίγυπτο, γιατί κάνουμε εισαγωγή από Πορτογαλία κλπ. Γι' αυτό σας λέω ότι βιώνουμε μια τραγική κατάσταση και βέβαια η νέα γενιά δεν έχει δικαίωμα να ελπίζει ούτε να κάνει όρια. Πρωί σήμερα η ώρα είναι 10, έχουν έρθει 6 άτομα. Και ζητούν δουλειά. Πάνω απ' όλα ζητούν να ζήσουν. Έστω με αυτό τα 6 καθιστά και 7 καθιστά δεν μπορεί να ζήσει. Κάποιος άλλος σου λέει από το να ζητεί ανέβω, καλύτερα να πάω να δουλεύω έστω και να παίρνω αυτά τα χρήματα. Και όταν η ακρίβεια υπάρχει εκεί που έχει φτάσει. Το σταφύλι δεν υπάρχουν πολύ καλά λόγια για το σταφύλι. Ο καιρός δεν έχει βοηθήσει για τέτοια πράγματα. Δηλαδή, φοβάμαι μην ζήσουμε αυτά που ζήσαμε με τα ελαιόδεντρα την προηγούμενη χρονιά. Οπότε, άλλωστε και το σταφύλι δεν ήταν παραπάνω από ένα-δύο μήνες. Τελείωνε. Ένα μήνα κάτω. Δηλαδή, 20 Ιουλίου μέχρι το Σεπτέμβριο μήνα. Και μέχρι Αύγουστο, τέλος Αύγουστο, αρχά Σεπτέμβριο. Yeah. Υπάρχουν κάποια πράγματα. Εξαρτάται πόσα εργοστάσια, αλλά όχι πάρα πολλά. Αλλά ακόμα και αυτά και 10 και 15 και 50 κιλά κουτέλη είναι κάτι. Από το τίποτα, καλό είναι και αυτό. Πιο πολλοί είναι οι μεγάλοι. Πιο πολλοί είναι οι μεγάλοι, οι οποίοι είναι αναγκασμένοι να ζήσουν και τα παιδιά τους, έστω και αν έχουν μια ηλικία πάνω από 20 χρονών, ή να ζήσουν την ύφη τους, ή να ζήσουν τα εγγόνια τους και τα παιδιά τους. Αυτή είναι αυτή. Και να μην σας πω ότι ένα μεγάλο κομμάτι είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν βγει και σε σύνταξη. Και ζητάνε δουλειά, δεν βγαίνουν. Γιατί χρωστάνε, γιατί. Και βλέπεις ανθρώπους 70-75 χρονών να πάνε για δουλειά. Ενώ παλιά ξέραμε ότι στη ζωή είχαμε για να ζήσουμε, όχι για να αντέχουμε. Παλιά πηγαίναμε στο εργοστάσιο, κάναμε έναν έλεγχο, κάναμε μια κουβέντα με τους εργαζόμενους, με τους εργοδότες κλπ. Και προσπαθούσαμε να βρούμε κάποια λύση καλύτερη από αυτά. Σήμερα αυτά έχουν τελειώσει. Δεν μπορεί να μπει μέσα σε εργοστάσιο κανένας. Παρά μόνο αν από την επιτόπιση εργασία ή από το ΙΚΑ, από την Αθήνα. Δεν υπάρχουν ούτε αυτά τα πράγματα, ούτε το ΙΚΑ υπάρχει.